Είναι όλο κούκλι. Τούμπανο είσαι, τούμπανο. Έλα, ξεμονάζω μια ώρα σε αυτό. Η κάβλα. Se vale cipuca τώρα αυτό. Δεν καρύδια αυτό. Τούμπανο, τούμπανο. Τώρα ποιο βρήκα ήμασταν. Το πήκανε καυτό. Για πολύ τούμπανο, τούμπανο. Παναγία. Έκανε και το πλάνο εδώ πέρα. Βοήθειά μας, ναι. Σούναμα λίγο. Αυτά είναι. Παναγίτσα. Πανοχωρήσει η πειρά. Μεγάλο θα σε κορίσει η γυναίκα. Αυτό για ξύλο τίποτα άλλο, φυλάκια. Τι δουλειά μου κάνει τώρα, φύγε τώρα, δεν μπορώ. Δώσ' μια μπάνα. Φαβί, έλα. Τι θα ζήλει και πήρε τώρα για να σκάσει από εδώ. Θα τραβήξει παλέτα τώρα, θα κάνουν καμπλιά. Στην παλέτα ρε. Στην παλέτα ρε. Είναι παιδούλα.